5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Μεγάλη ζημιά χτύπησε την πόλη μας, να πούμε. Η Καβάλα η πόλη έπαθε μεγάλη ζημιά. Η Ψώρα απειλεί τους αστυνομικούς. Ναι, στην Καβάλα μας η Ψώρα. Μας χτύπησε η Ψώρα. Πιστέψτε μας, η Ψώρα βγήκε. Ακούστε, ήδη εντοπίστηκαν 2 κρούσματα Ψώρα. Αχ, ζημιά που πάθαμε. Αχ, Χριστούλη μου. Τι να κάνω τώρα. Και πόσα έχουν να πω. Κύριε Καλυφάτση, παρακαλώ. Δεν σας άρεσε? Παρακαλώ κύριε Καλυφάτση. Ποιο δεν είπε? Μπερδεύετε το σώμα με τα καρακιοζλίκια. Αυτές είναι υπερβολές. Μεγάλη ζημιά έχει πάθει πλάσιο. Ακούστε τι γίνεται. Στο σκοτάδι παραμένουν οι έρευνες της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας για την εξιχνίαση της μυστηριώδους έκρηξης σε βαγόνι αμαξοστίας. Και σκεφτείτε, αγαπητοί κύριοι τηλεθεατές, θα ήσασταν μες στο βαγόνι. Κομμάτια θα ήσασταν τώρα. Κομμάτια όπως έγινε κομμάτι αυτό το βαγόνι του δικού μας ΟΣΕ. Πάτε καλά. Το βαγόνι που καταστράφηκε, ξετσατσαλιάστηκε. Πήγανε τα χειμένα τα μυαλά. Έμα, σε εξωτερικές συνεχίσεις. Με τρίτη Έμα με εσωτερικές συνθήκες. Ναι, πάμε να γινόταν άλλα. Αν ήσασταν εκεί, 40 άτομα, λέμε ότι ήταν γεμάτο το βαγόνι. Καταλαβαίνετε τι θα γινόταν? Πλήρης πολτοποίηση. Πολτοποίηση, οι εκρήξεις με τα σίδερα. Μπλεγμένα κορμιά, διαλυμένα κορμιά. Σαν το πείραμα της Φιλαδέλφειας θα καταλήγαμε. Είναι πολύ σημαντική αυτή η είδηση που σας αναφέρω. Κύριε Καλυφάτση, παρακαλώ. Σόβι, ψιλοροζ ειδήσεις. Το δράμα της κοπέλας. Θα το πω χωρίς γυαλιά. Ναι, το δράμα της κοπέλας προς τα έξω. Συγχρόνως πρέπει να δικάσουμε τον αστυνομικό. Μας ενδιαφέρει αν ο αστυνομικός πέρασε από δίκη. Θα τον τσακίσουμε τον αστυνομικό. Μας ενδιαφέρει αν δεν έχει αποδειχτεί ακόμα η ενοχή του. Όχι. Τι είναι ο αστυνομικός? Τι είναι το κουρέλι? Τι είναι ο αστυνομικός? Το εξελαστήριο θύμα. Ένοχος είναι ο αστυνομικός. Ένοχος. Θα τον τσακίσουμε. Έξω! Πάμε. Έξω! Να τους συνθλίψουμε όλους! Όλους αυτούς που φορώντας μία στολή νομίζουν ότι πιάσαν τον παπά τα γένια! Έξω! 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 Και αυτό δεν το λέω εγώ! Αυτό το λέω! Κοινή γνώμη! Ξεκινάμε λυπητερά. Γιατί έχετε στεναχωρηθεί που βιάσαν την κοπέλα. Το νιώθετε. Και μετά η μητέρα. Έχουμε κορύφωση του δράματος. Φέρνετε τον κόσμο στη θέση της μητέρας, όχι της βιασμένης. Ξεκινάμε! Όχι της βιασμένης. Ξεκινάμε! Πάντα η μητέρα. Μετά οργή στο πρόσωπό σας ενάντια στον αστυνομικό, ο οποίος είναι 100% ένοχος από εμάς. Δεν μας ενδιαφέρει αν αθώθη από το δικαστήριο. Για μας είναι ένοχος. Αυτό πουλάμε. Πουλήστε το σωστά. Και άμα η κοπέλα του έκανε κουνήματα... Δεν μας ενδιαφέρει. Πουλάει. Τι φωνές? Πάμε. 5, 4, 3, 2, 1, φύγε. Μεγάλο δράμα, κυρίες και κύριοι, συνέβη κάπου εκεί σε μια αυτογειτονιά της πόλης. Μια μικρή 17χρονη έπεσε θύμα αυτού του αγίου του δολοφόνου του τσακιστή. Ναι, τσακιστή θα πω. Η μητέρα η καημένη, καθισμένη σε μια γωνίτσα, προσπαθούσε να συνειδητοποιήσει το δράμα, το σκάνδαλο που χτύπησε την πόρτα της. Ενώ αυτός ο λυκάνθρωπος, αυτό το κτίνος, αυτό το χωμάρι, αυτός ο ασυνείδητος, ο Αμερικάνος, που τα παίρνει, που λέει προστασία, όχι, ήταν κρυμμένος πίσω από μια στολή. Για το Πολυτεχνείο. Που δίναν τα Που παιδιά. τα τάγκς πήγαν τότε και κατά τον ίδιο τρόπο τώρα εισχόλησε για αυτός με το σερκικό σου κατά. Για τον εμφύλιο και για τον εμφύλιο. Αν τα καταφέρετε και στην επόμενη είδηση. Πάντως πιστεύω ότι έχω αρχίσει να εγκληματίζονται. Όχι, έχετε πιάσει το νόημα. Το νόημα. λέει. Λοιπόν, Διευθυντά, αν μου επιτρέπετε, σύμφωνα με πολύ πρόχειρους υπολογισμούς, ένα 26% τα μηχανάκια θα δώσουμε. Δεν ξέρω αν ικανοποιεί το νούμερο αυτό το κανάλι. Είναι πολύ καλό το νούμερο, αλλά πρέπει να το ανεβάσουμε. Λοιπόν, εδώ είναι τα δύσκολα. Είναι το τελικό τεστ για σας, κύριε Καλυφάτση. Έχω μια είδηση η οποία Θα χρειαστεί κάποιο τρίκ από μέρους σας για να ανέβουν τα νούμερα. Δεν βλέπω να θα πάρουμε από μια άλλη εκπομπή που είναι πολύ ανεβασμένη και θα του δώσουμε 5% στην ευθύνη. να πάρει το πάνω του. κύριε Διευθυντά, το γλέντι. Γιατί είναι δύσκολη αυτή η είδηση? Γιατί ενώ σαν είδηση μπορεί να μην είναι αδιάφορη. Κύριε Παρά, Γι' αυτό παρακαλώ! Μα Εγώ πότε θα πω την είδηση? Κύριε Καλυφάτση, εγώ σας παρακαλώ. Αν φαινομενικά είναι αδιάφορη η είδηση, φαίνεται, γνωρίζετε την περίπτωση με τους αγρότες που έξαν το γάλα. Βγάλετε παρακαλώ συναισθήματα.
Πουλήστε την σαν να είναι κάτι σοβαρό. Θέλω από αυτή την είδηση να βγει αίμα, δεν με ενδιαφέρει πώς. Θέλω να βγει οργή, δεν με ενδιαφέρει πώς. Θέλω να βγει θλίψη και κοινωνικό δράμα. Ο αγρότης αυτή τη στιγμή, κυρίες και κύριοι, χύνοντας το γάλα, χύνει τον υδρότα του και ταυτόχρονα το αίμα της Αγελάδας που με τόσο μόρφο κατάβολε. Δεν πάει άλλο για τον αγρότη. Δεν πάει άλλο για τις Αγελάδες αυτό το δράμα. Δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο για τον αγρότη αυτό το δράμα. Η κοινωνική αντίληψη είναι αμαρτία να γίνεται στο γάλα. Πού είναι εκείνη η μάνα που έσκυβε με το γάλα της πάνω από το παιδί. Τώρα χύνεται το γάλα έξω. Τζάμπα. Τζάμπα. Κάποτε θυμούμε ότι κάτω στην Νότια Ελλάδα πέραν οι μάνες πήραν την επανάσταση και ότι ο άνθρωπος σαν υφή και σαν υπόσταση σε αυτό το πλανήτη έχει δημιουργήσει γενικότερα μια άλλου είδους κουλτούρα. Μια άλλου είδους κουλτούρα πάνω στο θέμα του Είστε το νέο μας αστέρι. Προσληφθήκατε με τάματσια που δημιουργεί μια αίσθηση πανικού στον κόσμο. Λέγοντας έτσι την ακροαματικότητα σε εμάς. Ναι, στην ακροαματικότητα. Ο άνθρωπος μας στο αίμα. Στο αίμα. Αυτός είναι ο άνθρωπος που θα τρελάνει εσάς τους 800 με τα μηχανάκια. Ζήτω τα μηχανάκια, ζήτω η ακροαματικότητα. Ούρα, ούρα, ούρα.